Νίκο, πρώτον δεν έβαλες νερό στη θρυλερική. Δεύτερον, κρατάς όρθια τη γυναίκα σου. Τι σου, κάψουμε και μετά. Κινηματογραφεί το... Όλοι Φρυδερίκη. Το είπαμε ξανά Χρυσούλα. Ναι, συγγνώμη. Τόσες φορές και δεν θυμάμαι κάτι μεγάλο. Εντάξει. Τον άρχοντα δεν μπορώ να ξέρω να κάνει. Και να καζινές του χρόνους είναι. Έτσι είναι το πες. Εγώ δεν είμαι κατάσταση. Τι Αντώνη. Τον Άκη ξέρω ότι είσαι στο μικρό μας. Ήταν ο γίγαντας. Τσούκιζα με το πατρικό δικό μου, αλλά τσίκα της Γεωργίας να την βρεις. Άντε για... Πολύ ωραία πατρικό. Θέλει φως από εκεί. Υγικό για την εποχή σημείο. Ο Όσιος Λουκάς έχει μια φοβερή επιρροή σε όλο αυτόν τον κόσμο γύρω και αποφασίζουν να γίνει αυτό το κέντρο εδώ. Ο Όσιος Λουκάς, ξανασκητής, είχε πει τότε ότι η Κρήτη που είχε υποταγεί στους Άραβες και ήταν το μεγάλο πρόβλημα της Κωνσταντινούπολης, θα ελευθερωθεί από τους Άραβες όταν στο Βυζάντιο είναι αυτοκράτορας, θα είναι ο Ρωμανός. Έγιναν πολλές επιδρομές, πολλές άμυνες, πολλές απόπειρες να κατακτηθεί η Κρήτη και ο Όσιος Λουκάς εδώ, σε συζήτηση με τον διοικητή της Θήβας, είπε ότι η Κρήτη θα γίνει Βυζαντινή πάλι, αλλά όταν θα είναι ο Ρωμανός αυτοκράτορας. Ο Ρωμανός είναι αυτοκράτορας αυτή την εποχή που συζητάμε και λέει, μα τώρα Ρωμανό έχουμε. Και λέει, ούχουτος, αλλά έτερος Ρωμανός, ο άλλος Ρωμανός θα είναι αυτός ο οποίος θα ελευθερώσει την Κρήτη. Και πραγματικά γίνεται ταπτεψέ, σκοτώσαν τον Ρωμανό τον πρώτο με 2 φορές, γίνεται Ρωμανός ο δεύτερος και αρχινάβαρχος, αρχηγός του στόλου, είναι ο Νικηφόρος ο Φωκάς, φίλος του Αγίου Αθανασίου του Αχθονή, και επαναφέρει το θέμα να ξαναγίνει η επιδρομή. Όλοι είπανε όχι, να μην γίνει η επιδρομή, διότι έχουμε χάσει το στόλο, τα αυτά κλπ. Αυτή η εκστρατεία. Και ο στρατηγός εδώ της Θήβας είπε ότι να γίνει, διότι υπάρχει αυτή η θέση ενός ασκητού εδώ και πέρα. Πραγματικά γίνεται η επιδρομή. Ο Νικηφόρος ο Φωκάς είναι ένας θρησκευτικός άνθρωπος και καταφέρνει και ελευθερώνει την Κρήτη. Γυρίζουν όλα τα λάφυρα από την Κρήτη στην Κωνσταντινούπολη, γιορτάζουν και εκεί θυμήθηκαν τον Όσιο Λουκά εδώ, γέροντα, και είπαν ότι είναι ευκαιρία και για λόγους στρατηγικούς, και τόπου κλπ. Και θρησκευτικούς, εδώ να αναγερθεί ένα μεγάλο μοναστήρι, ένα κέντρο. Ο Όσιος Λουκάς όμως έχει πεθάνει τότε. Και έρχονται και βρίσκουν εδώ πέρα έναν ναό αφιερωμένο στην Αγία Βαρβάρα, διότι οι κάτοικοι της περιοχής πήγαν και τον πήραν από το νησί και τον έφεραν εδώ. Και αυτό τον Αγία Βαρβάρα έχει φτιάξει ο Όσιος Λουκάς και με τεχνίτες Βυζαντινούς, με χρήματα κλπ. Διότι όλα αυτά που θα δείτε μέσα δεν δικαιολογούνται σε μια περιοχή αγροτική και εδώ πέρα να γίνουν από μόνα τους. Γκρεμίζουν και φτιάχνουν τον ναό τον πρώτο, που είναι ο ναός της Παναγίας, με κωνσταντινοπολίτικο αρχιτεκτονικό ρυθμό. Αλλά δεν μένουν σε αυτό, συνεχίζουν μετά, στις αρχές του 11ου αιώνα, φτιάχνουν αυτόν τον ναό, τον αφιερωμένο στον Όσιο Λουκά. Και έτσι λοιπόν εδώ θα δούμε τώρα 2 ναούς. Έναν ναό, τον πρώτο, αλλά θα περάσουμε από εδώ τον δεύτερο, που είναι παλαιότερος στα μέσα του 10ου αιώνα, 900 προς το 1000, και ο δεύτερος ναός είναι αυτός εδώ, που είναι από αμέσως μετά το 1000, και λένε ότι ο Βουλγαρακτόνος είναι εκείνος ο οποίος κυρίως υπεράσπισε να γίνει αυτό το κέντρο. Λοιπόν, θα δούμε ένα ναό, 2 ναούς,
θα δούμε κάτω από αυτόν τον ναό είναι ακριβώς το υπόγειο. Εκεί πρέπει να ήταν το κελί του Οσίου Λουκά που έμενε, διότι ο ιστορικός του λέει, τον ρώτησαν πού θέλει να σε ενταφιάσουμε. Εκείνος είπε ότι εδώ θέλω που είναι το κελί του. Άραγε ο τάφος από κάτω ήταν ο χώρος όπου ενταφιάστηκε ο Όσιος Λουκάς, ο οποίος μετά έγινε το υπόγειο και μετετράπησε ναό της Αγίας Βαρβάρας, όπως είχε χτίσει στην αρχή ο Όσιος. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε αυτά λίγα-λίγα. Δέστε σε εσάς μπορούμε να εντοπίσουμε, αλλά σε εσάς σας παρακολουθώ τις χρόνια. Ήταν μόνο τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Τα έχουν δέξει όλα. Όλα, δυστυχώς. Εσύ θα δεις αν Ακριβώς. Όπως το λέτε. πρέπει να μείνει. Και στο θρανείο. Και εκεί στο μπρος ή στο πίσω θρανείο. Και όσο ήταν ο Αντώνης. Αν το λοιπόν πρέπει όσοι είναι δώσει μήνυση και άφηση με ευθύματα ημώνους και εμείς αφιέμενοι τους πνεύτες ημών και εμείς η δέκηση μας ως πειρασμόν αλλά ρίση μας από το πονιό δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νύχ και και στους αιώνας των αιώνων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα και ευλόγησον. Χριστέ ο Θεός μόνο ευλόγησον τη γνώση και την πόση του δίνωσον και Άγιος μόνο και τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καλή όρεξη. Ese que todo
δικός του. Σιγανά, σιγανά, σιγανά παντός στη γη. Σιγανά, σιγανά, σιγανά παντός στη γη. Σκύψε και φίλησε το για χάρη μου. Γυρίζει κι αρμενίζει κατέ τα πελάγα. Τους πειρατές ξενizίκατε και τους καλά. Μέσα σε ένα συνάβη πειρατικό είδα φωτιά να ανάβει και εγώ νικώ. Ναι, έτσι λέγονται. Πατέρες οι οποίοι σε πολλά χρόνια του Ευγενίου έδωσαν όταν ηγούμενοι. Στο λαϊκό του Ευγενίου. Παστελάκι θέλεις ο Ρήμος. Για να ακούσω το Όμορφε, πάει το σήμαντρο. Κανένα πρόβλημα. Και αυτό είναι. Μέσα στα πλαίσια. Μικρή όμως η Πανσία είπαμε, γιατί πάνε στην Ελλάδα. Καμπάνα είναι που καλεί. Και ο Χούρσοβι. Από τον Νίκο του Λουναρίνο. Και εσύ είπα λίγο στο τέλος. Πάσα στα ανομία σου, των ιωμένων πάσα στα νόσου σου, των λυτρούμενων εξώρα στη ζωή σου, το στεφανούντα σε ελελέει και η τιμή. Τον επιπρόντα εναγαστεί στην επιθυμία σου, ανακαινιστήσετε όσα εκού είναι όλοι σου. Ιον ελεημοσύνος ο Κύριος, και κρίμα πάση της αδικίας.
Όπως και όλοι μας τον σεβασμό, αλλά πιστεύω ότι είναι μεγάλη τύχη για την Ελλάδα που αυτές τις στιγμές έχουμε αυτόν τον άνθρωπο για πίσω. Είναι πολύ μεγάλη σημασία. Σκέψου που είχαν, αλλά και για μένα ήταν τεράστια τύχη και χαρά που έζησα αυτό, έζησα σήμερα. Κάτω από τις δικές σας οργανωτικές ικανότητες, την δυνατότητες σας και την φιλοξενία σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε καλά. Και όλα αυτά. Θέλω μόνο να κάνω μια παρατήρηση, επειδή ως της οικογένειας μου γνωρίζετε, δεν γνωρίζω και όλοι οι φίλοι μου εδώ. Εγώ γνωρίζω όλους τους αρχιεπισκόπους από το 1957 μέχρι σήμερα. Ίσως να μην είναι πολύ ευγενικό αυτό που θα πω, αλλά μόνο εσείς και ο Μακαριστός Χριστόμιλος πλησιάζετε τον κόσμο όπως τον πλησιάζετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό. Ερώτημα υπάρχει να απαντήσω. Υπάρχει ερώτημα, 1,5 λεπτό να μας πείτε ό,τι θέλετε σήμερα. Είμαι κατενθουσιασμένος κι εγώ όπως κι άλλοι που είχα την τύχη να είμαστε μαζί. Χαιρόμαστε που είσαστε ακμαίος, μακαριότατε και ελπίζουμε να είσαστε για πάρα πολύ καιρό ακόμα. Έχουμε πολλές αναμνήσεις από τα μαθηματικά μας χρόνια. Όπως μας κάνετε και εσείς καλό, σας θυμηθήκαμε, έτσι ελπίζουμε και εμείς να σας κάνουμε καλό που θυμηθήκατε τους παλιούς μαθητές. Γιατί είδα κάποια συγκίνηση όταν βγάλατε εκείνο το Δευτέρι, το βαθμολόγιο, και είδα και κάποιους που ανατρίχησαν και μόνο στην ιδέα που το ξαναείδανε μετά από το Ευτυχώς δεν είχε το όνομα του μέσα. Εύχομαι να συνεχίσετε το έργο σας και να σας χαιρόμαστε και να νιώθουμε πολύ καλά που ο καθηγητής μας έφτασε σε αυτή την ανώτατη θέση. Ότι θυμάμαι, συγκράτησα αυτό που είπατε για τον Μισαΐα Σαλώνων, ότι καλή λειτουργία όλα είναι όμως για έργα. Πολύ θέλω να προτείνω εμείς, ανιδιοτέλως, όσοι θέλουν και μέσα στα πλαίσια των δυνατοτήτων μας, να σας στείλουμε ένα κατάλογο, να τον δώσετε με τις όποιες δυνατότητες έχει ο καθένας μας. Επαγγελματικές, κοινωνικές, οικονομικές, οτιδήποτε. Να τον δώσει σε εσάς και εσείς να το διαβάζετε στους συνεργάτες σας, τόσο ώστε να συνδράμουμε με όσες λίγες ή πολλές δυνάμεις έχουμε το έργο σας. Είναι πράγματι μοναδικό το έργο σας, θα μείνει στην ιστορία και εμείς, αν μπορέσουμε να βοηθήσουμε στο έργο αυτό, θα νιώθουμε ευτυχείς. Να σας ευχαριστήσω που μας βγάλατε, όχι απλώς από την καθημερινότητα όπως το έβγαλα ως το εξάμεινο, αλλά σαν την μέρα φωτός από μαυρίλα σε μια λευκή βράση. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ με τη σειρά μου θέλω να σας ευχαριστήσω για την υπέροχη μέρα που μας δώσατε και τον χρόνο που μας διαθέσατε να βρούμε μια φιλοξενία
για όλα όσα μας έχετε χαρίσει. Δεν σας είχα επιθυμητεί, σας έχω όμως αρχιεπίσκοπο. Σας θα ευχαριστεί πάρα πολύ. Και φυσικά να ξανά. Καριώτε, σας ευχαριστώ πολύ για αυτή την πρόσκληση, ίσως περισσότερο από άλλους, γιατί εγώ μένω στην Αμερική τα τελευταία 39 χρόνια και ασχολήθηκα με τη διαστημική και σας βλέπω και στην τηλεόραση κάθε Σάββατο βράδυ, γιατί είναι Κυριακή πρωί, εδώ είμαι στο ΕΡΤ. Και θέλω να σας πω ότι στην Αμερική υπάρχουν πολλοί Έλληνες, πολλοί πατριώτες και πολλοί θρήσκοι και αγαπάνε τον Χριστό και παρακολουθούν όλες τις κινήσεις και την Πυριακή Εκκλησία και την Εκκλησία της Ελλάδος. Να σας ευχαριστήσω για την θαυμαστά μέρα που μας προσφέρετε σήμερα. Ομολογούμενος ήταν κάτι λίγο διαφορετικό από τις υπόλοιπες συγκεντρώσεις των συμμαχητών που έχουμε και το μεσημεριανό που μας προσφέρετε, τα ρόχα και όλα. Και θα δανειστώ μια φράση σας που είπατε το πρωί, ότι οι εισερχόμενοι στη Μονή, όταν είναι της Λεοντίου, έχουν περισσότερη τύχη από τους υπόλοιπους. Οπότε έτσι αισθάνομαι κι εγώ. Σας ευχαριστώ. Έχω έρθει κι άλλες φορές στο μοναστήρι του Οσίου-Λουκά, αλλά πραγματικά η σημερινή ημέρα είναι μυσταγωγία. Είναι στην τάξη του 67 που δεν είχαμε την τύχη να σας έχουν καθηγητή. Αλλά από την άλλη έχω στενούς συγγενείς από την Αράχο, από τη Λιβαδιά και όλα αυτά τα χρόνια ξέρω πολύ καλά το έργο σας. Και εύχομαι πάντα να το συνεχίσετε. Ναι, θα πάρετε και ένα αναμνηστικό από τη Μονή.